Γεια σας. Στο παραπάνω βίντεο θα παρουσιάσουμε ένα οδηγό παραμετροποίησης οθόνης που θα συνεργάζεται με ένα PLC. Συγκεκριμένα θα χρησιμοποιήσουμε το πρόγραμμα Video Designer 6.2 και θα προγραμματίσουμε μια οικογένεια από τις οθόνες Schneider. Πρώτα θα ανοίξουμε το πρόγραμμα. Ανοίγουμε το Video Designer. Τα βήματα που θα ακολουθήσουμε έχουν την εξής σειρά. Πρώτα θα δημιουργήσουμε το project, create new project. Πατάμε επόμενο. Θα δώσουμε ένα όνομα, ας πούμε γάμα 101. Μετά ξαναπατάμε επόμενο. Εδώ μας δίδεται η δυνατότητα να ορίσουμε τον τύπο και το μοντέλο. Κάθε τύπος έχει κάποια μοντέλα. Αν βάλουμε για παράδειγμα μία STU σειρά, μας δίνει το αντίστοιχο μοντέλο. Άλλες έχουν παραπάνω μοντέλα. Οπότε εδώ μπορείτε να δοκιμάσετε και να δείτε τις δυνατότητες. Τώρα θα συνεχίσουμε επόμενο. Μπορούμε να ονομάσουμε και το target. Πατάμε επόμενο. Εδώ δεν κάνουμε κάτι, δεν θέλουμε να παραμετροποιήσουμε και να ακολουθεί αυτή την IP. Πολύ προσοχή, παίζει ρόλο ο οδηγός και το πρωτόκολλο επικοινωνίας με το PLC. Εμείς θα παραμετροποιήσουμε την οθόνη, η οθόνη όμως μιλάει με ένα PLC. Έτσι, ο χρήστης έχει τη δυνατότητα μέσα από την οθόνη να παρεμβαίνει στο πρόγραμμα του PLC και να κάνει ενέργειες ή να βλέπει τη μεταβολή κάποιων συγκεκριμένων σημάτων. Άρα, εμείς θα πατήσουμε Add. Ωραία. Οπότε, θέλουμε Modbus TCP/IP, που είναι το Transport Internet πρωτόκολλο, και Modbus Equipment. Προσοχή το πρώτο, όχι το δεύτερο. Και πατάμε Finish. Οπότε δημιουργήσαμε το όνομα του project και ορίσαμε την οθόνη που θέλουμε, που ανήκει σε μια οικογένεια, και φτιάξαμε και τον οδηγό μας. Βλέπετε, το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να δηλώσουμε κάποιους παραμέτρους του οδηγού. Αργότερα θα ασχοληθούμε με τις μεταβλητές και μετά με τα αντικείμενα που θα βάλουμε στην οθόνη. Πάμε και κάνουμε διπλό κλικ στον οδηγό, Configuration, και θα του ορίσουμε μια IP. Εμείς τώρα θα βάλουμε την 127.0.0.1 που είναι μια εσωτερική IP, έτσι ώστε να μιλάει με ένα πρόγραμμα PLC που θα φτιάξουμε μετά, για να έχουμε διαλειτουργικότητα και να μιλάνε μεταξύ τους. Άρα θα καταλήξουμε δύο software να μιλάνε μεταξύ τους. Το ένα είναι της οθόνης και το άλλο του PLC. Βασικό σε αυτήν εδώ την καρτέλα είναι να ορίσουμε το πρωτόκολλο μεταβλητών. Δηλαδή η διεμφυσιοδότηση θα τηρεί τα πρότυπα αυτού του πρωτοκόλλου, του 61.131. Πατάμε OK. Άρα δεν κάνουμε κάτι άλλο. Ξαναλέω, ορίζουμε την IP 127.0.0.1
και κάνουμε check στο πρωτόκολλο σύνταξης 61131 για να έχουμε τα memory word και τα μη. Τέλεια. Έτσι έχουμε προσδιορίσει το πρωτόκολλο και τη διένθεση του PLC που θα μιλήσουμε. Γιατί η οθόνη, ξαναλέμε, είναι μέρος ενός ευρύτερου συστήματος. Δηλαδή, μέσα από εδώ δηλώνουμε το PLC που θα μιλάει η οθόνη και θα έχουμε μια αμφίδρομη επικοινωνία. Στο δεύτερο σκέλος πάμε στα variable. Εδώ έχουμε αρκετές δυνατότητες. Δηλαδή, μπορούμε να διαχειριστούμε τις μεταβλητές μέσα από αυτή εδώ πέρα την καρτέλα, να κάνουμε import-export ή link variable και να πάρουμε τα σήματα όταν έχουμε ένα μεγάλο project. Όμως, μπορούμε με διπλό κλικ να μπούμε εδώ και όταν έχουμε λίγα σήματα, όπως τώρα, που είναι για εκπαιδευτικούς σκοπούς, να τα φτιάξουμε. Οπότε new variable, φτιάχνουμε το πρώτο σήμα start, ανήκει στη διαδική λογική, ο τύπος δεδομένων είναι bool, πάμε να τον βρούμε, υποστηρίζει αρκετούς τύπους δεδομένων και πάμε να του δώσουμε μία διενθυσιοδότηση, device address. Ωραία. Εμείς θέλουμε το ένα. Στο offset βάζουμε μόνο τον αριθμό και βλέπουμε τη μορφή του. Η μορφή του στο preview είναι επί της 100 Αυτό θα είναι το σήμα μας στο PLC. Οπότε εδώ υπάρχει συσχέτιση, αντιστοίχηση των σημάτων στην οθόνη με το PLC. Άρα γνωρίζουμε ότι το μη 1 είναι το start. Είναι start push button. Με τον ίδιο τρόπο θα δημιουργήσουμε τη μεταβλητή stop. Bool στο offset είναι 2. Έτσι έχουμε το επί της 100 μη 2. Με τον ίδιο τρόπο θα φτιάξουμε και την έξοδό μας που είναι μία αντλία. Και αυτή είναι bool, που λέει δεν βλέπει, 1 βλέπει, 0 δεν βλέπει. Εδώ είναι το 3. Επί της 100 μη 3. Έτσι φτιάξαμε το χώρο μεταβλητών που είναι ένα start, ένα stop και μία αντλία. 2 αντικείμενα εισόδου και μία εξόδου. Τώρα θα πάμε, αυτό είναι το δέντρο μας. Τώρα θα πάμε μέσα στο πάνελ. Έχουμε ένα πάνελ, μπορούμε να βάλουμε πολλά πάνελ. Για να βάλουμε πάνελ μπορούμε να κάνουμε new panel. Αλλά δεν είναι της ώρας, επί του παρόντος. Τώρα θα δουλέψουμε στο πάνελ μας και θα βάλουμε τα αντικείμενά μας. Πάμε να βάλουμε το πρώτο αντικείμενο εισόδου που είναι το start. Εδώ ψηλά στην μπάρα έχει κάποια εικονίδια. Και όπως βλέπετε εδώ πάνω από την οθόνη θεία μας λέει switch. Έτσι θα πάρουμε το switch που θα είναι το πρώτο αντικείμενό μας στο start. Ωραία. Είναι αντικείμενο και διέπεται από παραμέτρους. Είναι δυναμική εικόνα, είναι ένα δυναμικό αντικείμενο, έχει πολλούς παραμέτρους. Καθοριστικούς όπως είναι το σήμα, χρώμα, ετικέτα και πολλά άλλα. Λοιπόν, η λειτουργία του είναι bool, bit δηλαδή. Ωραία. Ο χαρακτήρας του, το bit αυτό μας δίδει κάποιες δυνατότητες λειτουργίας, το bit αυτό. Λοιπόν, όπως εγώ θέλω από 0 να γίνει η στιγμία on, το momentary on. Και πρέπει να το συνδέσουμε με το start και να το βάλουμε στην κατηγορία εδώ, στη λίστα εδώ μέσα. Ωραία, ξαναλέω, operation επιλέξαμε το bit, μία από σειρά λειτουργίες. Σιγά σιγά θα μάθουμε και τις άλλες. Βάλαμε momentary on και το στείλαμε στη λίστα.
Εδώ. Πατάμε εκεί. Αν θέλουμε να ξαναμπούμε να δούμε τις παραμέτρους, μπορούμε να μπούμε. Με τον ίδιο τρόπο θα βάλουμε και ένα δεύτερο αντικείμενο εισόδου, του stop. Operation, είπαμε bit, momentary on, το βρίσκουμε από τη λίστα και το στέλνουμε μέσα. Πατάμε OK. Μέχρι στιγμής έχουμε βάλει δύο αντικείμενα εισόδου, το start και το stop. Τώρα όμως θέλουμε να βάλουμε και το αντικείμενο εξόδου που θα υποδηλώνει αν η αντλία δουλεύει ή όχι. Σε πραγματικό χρόνο. Το HMI, το Human Machine Interface, η οθόνη μας, συνδέεται με το PLC και λειτουργούν σε data real time. Είναι δίπλα από το switch. Πάμε, παίρνουμε τη λάμπα μας, αυτό είναι το αντικείμενο εξόδου. Το πώς θα το τοποθετήσουμε στην οθόνη είναι θέμα αισθητικής, τι θέλουμε να κάνουμε. Λοιπόν, μπορούμε να πειράξουμε το style, κάτι που δεν κάναμε στους διακόπτες, αλλά μπορεί ο καθένας πολύ εύκολα να εξοικειωθεί με το περιβάλλον και να παίξει με σχήματα χρώματα. Εμείς πρωτίστως δίνουμε σημασία στα πολύ σημαντικά και στα λειτουργικά στοιχεία, όπως είναι το variable. Pub. Ωραία. Τέλεια. Και αυτή τη στιγμή έχουμε φτιάξει σε ένα πάνελ τρία αντικείμενα, ένα εξόδου, ένα start και ένα stop. Μπορούμε να βάλουμε ένα στατικό αντικείμενο, το οποίο είναι το text, και να γράψουμε pub έτσι δίνουμε ένα προσδιορισμό στα αντικείμενά μας και με τον ίδιο τρόπο φτιάχνουμε πάλι ένα στατικό αντικείμενο. Αυτό είναι στατικό αντικείμενο, απλά χαρακτηρίζει τις εικόνες, τις δυναμικές. Ξαναλέω, στο πάνελ έχουμε τοποθετήσει τρεις εικόνες, οι οποίες είναι δυναμικές, και τρία τεξτάκια που προσδιορίζουν τη χρήση της κάθε εικόνας. Ωραία. Stop. Μπορούμε να κάνουμε ένα validation, να δούμε αν έχουμε κάποια παράληψη, κάτι ημιτελές. Αυτό για να γίνει θα πάμε πάνω στο target, θα κάνουμε δεξί κλικ και θα πατήσουμε validate. Οπότε τώρα θα γίνει ένα σχετικός έλεγχος. Πράγματα δεν έχουμε ημιτελές πράγματα, αλλιώς θα ήταν κόκκινα, θα φώναζε, κάτι δεν έχετε κάνει σωστά, ένα σήμα δεν έχετε βάλει στο αντικείμενο κτλ. Η κίνηση που έχετε κάνει δεν αντιστοιχεί με την κίνηση που διέπει το αντικείμενο. Λοιπόν, άρα τώρα κάνουμε ένα προγραμματιστικό διάλειμμα, γιατί πρέπει να παραμετροποιήσουμε και το PLC για να δούμε τη διαλειτουργικότητα. Οπότε κατεβαίνουμε κάτω και θα ανοίξουμε το Eco Structure Machine Expert Basic. Θα φτιάξουμε ένα πρόγραμμα Start-Stop. Εδώ μας δίνει δύο γλώσσες. Η μία που είναι λίστα, διεύθυνση εντολής, διεύθυνση μεταβλητής, και η λεγόμενη σκάλα, η γνωστή ladder. Εμείς τώρα θα το κάνουμε σε ladder. Είναι πιο γραφικό περιβάλλον. Ο στόχος τώρα δεν είναι να εξηγήσουμε το PLC, αυτό θα το κάνουμε κάποια άλλη φορά. Ο στόχος είναι να κάνουμε ένα απλό πρόγραμμα και να δούμε ότι η οθόνη παρεμβαίνει στο πρόγραμμα του PLC και έχουν μία αλληλεπίδραση μεταξύ τους, αυτά τα δύο εξαρτήματα.
περιμένουμε να φορτώσει το EcoExtraction Machine Expert Basic. Με αυτό το πρόγραμμα μπορούμε να προγραμματίσουμε τους ελεκτές Schneider Mi221. Είναι μία σειρά. Έχει αρκετές συσκευές. Διαφοροποιούνται με τις εισόδους, εξόδους, πόρτες επικοινωνίας, γρήγορες εισόδους ή εξόδους αν είναι transistor, αν είναι relay. Οπότε υπάρχει ένας κατάλογος με σχετικά υλικά. Και τα παρελκόμενα, όπως είναι κάρτες θερμοκρασιών, επικοινωνίας και ιδιαίτερες κάρτες που κάνουν συγκεκριμένες δουλειές. Περιμένουμε να φορτώσει το πρόγραμμα, μας λέει τις 100. Ωραία. Εδώ έχει διάφορες καρτέλες που κάνουμε αντίστοιχες δουλειές. Στο configuration έχει by default έναν ελεκτή και αν θέλουμε τον αλλάζουμε από τις λίστες αντίστοιχων υλικών. Εμείς θα οδηγηθούμε στην καρτέλα programming για να στήσουμε το πρόγραμμα. Ωραία. Εδώ είναι η security πολιτική. Δεν θα βάλουμε εμείς τώρα κωδικούς, να κλειδώσουμε κάτι, κάνουμε ένα apply. Ωραία. Και είπαμε ότι στην configuration δεν θέλουμε να αλλάξουμε τον ελεκτή μας, αφήνουμε αυτόν ως έχει, τον Mi221, Mi16. Μας λέει ότι είναι relay και μας δίνει και τη μορφή της φύσας που είναι η G. Έχει φύσες με διδάκια, φύσες διαφορετικού τύπου. Ωραία, εδώ είμαστε. Την πρώτη ενότητα προγραμματισμού, τον πρώτο χώρο τον έχει έτοιμο. Αναγκαστικά μπορούμε και εμείς να προσθέσουμε και να αφαιρέσουμε ενότητες προγραμματισμού. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από την έξοδο. Θα βάλουμε ένα coil. Θα του δώσουμε διένθηση. Είναι το επί της 100 μη 3. Ωραία. Ωραία. Το stop αρχικοποιεί το σύστημα. Μάλιστα η αρχική του κατάσταση πρέπει να είναι κλειστή για να μπορέσει να ανοίξει και να αρχικοποιήσει το σύστημα στην αρχική του κατάσταση. Το start και μια εντολή μνημόνευσης. Εκτελεί χρέη αυτοσυγκράτηση δηλαδή. Βασική αρχή λειτουργίας είναι όπως τα flip-flop, όπου η έξοδος μπαίνει στην είσοδο. Αυτή η γραμμή μπήκε κατά λάθος. Ωραία. Η κάθε επαφή έχει τη διένθησή της. Αυτή είπαμε είναι η μη 2 και παίζει ρόλο αρχικοποίησης. Θα επαναφέρει στην αρχική κατάσταση σε ηρεμία το σύστημα, στην πρώτη κατάσταση. Και αυτή εδώ πέρα είναι η start που θα κάνει τη μετάβαση στην επόμενη κατάσταση, η οποία είναι η μη 1. Και η μη 3 που παίζει το ρόλο της αυτοσυγκράτησης, της μνημόνευσης. Άρα έτσι έστω και μία φορά να ενεργοποιηθεί το σύστημα θα είναι για πάντα ενεργοποιημένο. Το σύστημα θα ξεχάσει και θα επανέλθει στην αρχική του κατάσταση αν εμείς το κόψουμε από εδώ. Θα ανοίξει αυτή είναι ανοιχτή και θα μηδενίσει. Έτσι, δύο λόγια λίγο για το πώς λειτουργεί. Ξαναλέμε, αφού φτιάξουμε το πρόγραμμά μας, κανονικά το start stop με αυτοσυγκράτηση, βάλουμε όλες τις διευθύνσεις, το έχουμε σχηματίσει. Θα πάμε στην καρτέλα commissioning και θα πατήσουμε Launch Simulator. Τώρα εμείς τρέχουμε πολλά προγράμματα, μπορεί να μας βγάλει κάποιο σφάλμα, θα το ξαναπατήσουμε να δούμε αν διορθωθεί. Και την οθόνη θα τη βάλουμε σε Simulator και το PLC και θα δούμε την αλληλεπίδραση. Σαν στο πεδίο, στο πραγματικό κόσμο, να είχαμε μια οθόνη και το PLC. Το αντίστοιχο καλώδιο θα τη συνδέαμε μεταξύ τους με ένα patchport Ethernet, θα έντουσαν σε δίκτυο.
Ωραία, δεν μας έβγαλε πρόβλημα. Εδώ βλέπουμε σε αυτό το μικρό εικονίδιο τις εισόδους και τις εξόδους. Δηλαδή οι εισόδοι είναι οι καταστάσεις που ανατακτά χρονικά διαστήματα στο λεγόμενο κύκλο του PLC έρχονται τα σήματα και ανάλογα με το πρόγραμμα βλέπουμε που το πρόγραμμα οδηγεί τις εξόδους και αλλάζουν κατάσταση και κάποιες δουλεύουν, κάποιες όχι. Βαλβίδες, κοντάκτορ και τα λοιπά. Λοιπόν, πρέπει να πάμε σε Start Controller. Τελεία, και τώρα θα πρέπει να φέρουμε την οθόνη μας. Φέρνουμε την οθόνη μας στο PLC, μισό λεπτό. Πατάμε δεξί κλικ Start Simulation Build. Ωραία. Κατεβάζουμε το πρόγραμμα κάτω και βλέπετε έχουμε το πρόγραμμα της οθόνης και το πρόγραμμα του PLC. Ο στόχος μας είναι η αλληλεπίδραση. Να πατήσουμε στο παραπάνω βίντεο, είδαμε όλα τα βήματα, πώς μπορούμε να παραμετροποιήσουμε την οθόνη να συνεργάζεται με το PLC. Στο τέλος με τα simulation είδαμε τις δοκιμές. Πατάμε Start μέσα από την οθόνη και η έξοδος συνεργοποιείται. Αντίστοιχα πατάμε Stop μέσα από την οθόνη και η έξοδος απενεργοποιείται. Αυτό θέλαμε να δείξουμε μέσα από τα βήματα που κάναμε. Θυμίζω ότι το πρώτο βήμα είναι να ορίσουμε το πρωτόκολλο, μέσα στο πρωτόκολλο να δώσουμε διένθυση για το PLC, μετά ασχοληθήκαμε με τις μεταβλητές, δημιουργήσαμε τα σήματά μας, Start, Stop, αντλία, στο τέλος, στο πάνελ της οθόνης, τοποθετήσαμε τα αντικείμενα εισόδου, τα παραμετροποιήσαμε και αντίστοιχα τις εξόδους. Ευχαριστώ πολύ.